Σεβαστοί ποιμένες, γερόντισες, κυρίες και κύριοι, εισερχόμαστε στην τρίτη συνεδρία με πρώτη ομιλήτρια, την κυρία Νούρια Κάλντουκ Μπενάζες. Η κυρία Μπενάζες γεννήθηκε στη Βαρκελόνη της Ισπανίας και είναι καθηγήτρια της Παλαιάς Διαθήκης και πρόεδρος του τμήματος της Βιβλικής Θεολογίας στο Πονητιφικιανό Βιβλικό Ινστιτούτο της Ρώμης και στο Γρηγοριανό Πανεπιστήμιο, Βιβλικό Πανεπιστήμιο της Ρώμης. Από το 2014 είναι μέλος του Πονητιφικιανού Συνόδου, του Συνόδου για τη Συνόδου που υπάρχει στη Ρώμη και επίσης ασχολείται με τη μελέτη των δεύτερων κανονικών της Cognate Literature, θα το πω έτσι αυτό, και είναι μέλος και των επιστημόνων που εκδίδουν το περιοδικό Vetus Testamentum και το Vetus Testamentum Supplement που εκδίδεται από τον εκδοτικό οίκο Μπρίλ στο Λάιντεν. Επίσης, ασχολείται από το 2013, είναι αντιπρόεδρος της Διεθνούς Εταιρείας για την κατανόηση και την μελέτη των δευτεροκανονικών κειμένων, όπως επίσης και από τον Απρίλιο του 2023 είναι η πρόεδρος της, είναι μέλος μάλλον της Ευρωπαϊκής Ακαδημίας των Επιστημών και των Τεχνών, και τον Ιούλιο του 2023 βλέπετε είναι πάρα πολλά τα προσόντα της πρώτης ομιλήτριας, και τον Ιούλιο του 2023 είναι πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τις βιβλικές σπουδές, της γνωστής ΕΑΠΣΑ, για την περίοδο 2024-2027. Έχει εκδώσει πάρα πολλά έργα και έχει ασχοληθεί ιδιαίτερα με την σοφιολογική γραμματεία, τα δεύτερο κανονικά βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης και ιδιαίτερα με το βιβλίο του Σιρακίδη και του Βαρούχ. Επίσης ασχολήθηκε πάρα πολύ με την βιβλική ανθρωπολογία, τη μεταφορή, την έννοια της μεταφοράς στη βίβλο και στα βιβλικά κείμενα, στις σπουδές για τη γυναίκα και στις νέες ερμηνευτικές τάσεις. Ανάμεσα στις εκδόσεις της θα αναφέρω το βιβλίο «For Wisdom's Sake, Collected Essays on the Book of Ben Sira». Είναι από τις εκδόσεις De Kreuter του Βερολίνου, και επίσης μαζί με τον Μάικλ Ντιούγκαν, αν τον διαβάζω καλά, και την Ντάλια Μάρξ, έχει εκδώσει ένα ακόμη βιβλίο, των Wings of Prayer, Sources of Jewish Worship, Essays in Honor of Professor Stefan Reif on the Occasion of his 75th Birthday. Είναι ένας αφιερωματικός τόμος. Αγαπητή καθηγήτριά μας, έχετε το λόγο. Thank you very much for this introduction. And I must apologize that I cannot speak in Greek. I have studied for many years Greek, but I cannot speak. But I will try to do my best this morning to communicate. So first of all, I thank really this Hellenic Bible Society for the kind invitation. It's my first time here, and I feel really honored to participate in this meeting, in this Congress. And I am going to share with you a new line of exegesis, a new line of hermeneutics that we are developing, at least in the ambience that I know.
yeah, mainly in the in the context of Europe, I would say, also Australia, yeah, and also the United States. So, as you can see, the title is Lady Wisdom from an Ecological Perspective. And for this lecture, I have decided to take up the challenge launched by Catherine Dell in 1994 and in 2010, and by Hilary Marlowe in 2014. Both authors acknowledge that much remains to be done in applying the ecological hermeneutic to the wisdom books, particularly the deuterocanonical ones, that is my field. Yeah. I therefore propose to delve into the figure of Lady Wisdom, or Woman Wisdom, as you want, as she appears in chapter 24 of the book of Ben Sira, Sirach, or Ecclesiasticus. Yeah. And specifically in verses 1 to 22 that you have in your handout, where she, for the second time in the book, takes the floor to and delivers a speech to her disciples. It's a very, very, very interesting text, very nice text also from the literary point of view. Yeah. So I propose to examine Sira 24, 1-22 from an ecological perspective that allows us to delve deeper into its meaning and to open new interpretative horizons that in some way can challenge contemporary men and women, all of us who are part of the Earth community and who have contributed in one way or another to the ecological crisis of our planet and to the growing environmental pressures. Given the variety of ecological hermeneutics that coexist today, I have chosen to favor an interrelational model inspired by deep ecology and adopted in slightly different ways by Catherine Dell and Hilary Marlowe. The latter, for example, modifies the triangle of creation that you see in the slide, God, humanity, and Earth, proposed by Christopher Wright into the ecological triangle, God, humanity, and non-human creation. The network of relationships between these elements is established in several directions between creatures and humanity, between humanity and God, and between creatures and God. However, because of the particular nature of our text, I thought it appropriate to include a fourth element in this triangle, the one that you see in white, and it is, as one would expect, wisdom personified, yeah? A mediating figure between God, human beings, and non-human creatures. In what follows, I address some significant issues by combining the contributions of both authors, as well as some of David Horrell's thoughts on what he calls doctrinal lenses. That is, those doctrinal guidelines that form the basis of an ecological theology. So I propose here my personal vision, inspired, of course, yeah, by all, can I say, my predecessors, yeah, the ones who have studied before me this topic, this hermeneutics. So let's begin with the first point. The author's knowledge of created world. In this case, the author is Ben Sira, this Jewish sage that wrote more or less in the second century before Christ. Laura Hotwood Oster writes, I quote the sentence that you see, "To be wise, one must know the earth intimately and passionately." So here my question. To what extent did Ben Sira know the created world that appears so often in his book? In the light of these verses, I don't take the whole text, only some verses, Sira 24, 13, 17, we can affirm that the sage, for example, knows the flora of his country very well.
In each of the first six hemistichs, in verses 13 and 14, except in 14d, he mentions a tree or a plant indigenous to Israel, together with the region where it is characteristic. It's a very beautiful text, the one that we have here. So perhaps we can read it, yeah? Like a cedar, I was raised up in Lebanon, and like a cypress in the mountains of Hermon. Like a palm, I was raised up in Ein Gadi, and like rose bushes in Jericho. Like a good-looking olive tree in a plain, that is the Shephelah, and I was raised up as a plain tree. Like cinnamon and camel's thorn for spices, and like choice myrrh, I gave forth a fragrance, like galbanum and oniha and stacte, and like the vapor of frankincense in a tent. I, like a terebinth, spread out my branches, and my branches were branches of glory and grace. I, like a vine, budded forth favor, and my blossoms were the fruit of glory and wealth. This is Lady Wisdom speaking. Yeah. So at the top of the list, you can see, is the cedar of Lebanon, Cedrus Libani, the most majestic tree in Syria, Palestine, with branches in the shape of a candelabrum. This beautiful, magnificent tree is followed by the cypress of Hermon, although here it is probably not the common or Mediterranean cypress, but rather the Cilician fir, which grows alongside the cedar in the Hermon Mountains range, where the Jordan River rises. This is followed by the palm tree in Ein Gadi. The palm tree is one of the oldest fruit trees in Israel, growing in the oasis of Ein Gadi on the western shore of the Dead Sea, at the edge of the desert of Judah. Then, following the text, is the turn of the rose bushes of Jericho, shrubs with many intricate, thorny stems and large white flowers growing in clusters whose fruits are edible. Located in the West Bank near the Jordan River, in a lush and fertile area, Jericho, the city of palm trees, is also known for its roses. Yeah. And the penultimate places go to the olive trees, yeah, the main fruit tree of the Mediterranean. It grows on the foothills of the Judean mountains in the plain of the Shephelah, where besides olive trees, cereals and almond trees are also grown. And this list ends with the plane tree, Platanus orientalis, yeah? A monumental tree, 30 or 50 meters high, which is found mainly in the north of the territory, along the permanent rivers. And no specific location is indicated in the text. If we go on with the text, in verses 16 and 17, the terebinth and the vine appear. Here we have the Pistacia palestina. Yeah, the terebinth is a Mediterranean shrub or small tree, not usually more than 4 or 5 meters high, with deciduous leaves and reddish flowers and fruits that give off a resinous smell. Yeah, typical terebinth. The vine is a climbing shrub that produces the delicious grapes. To this long list should be added the aromatic plants used for the preparation of the anointing oil of incense, which Ben-Sira mentions in verse 15, applying them to wisdom. I am referring to cinnamon, aspalate, myrrh, galbanum, and stacte, along with onyx that we have read first in the text. So, from today's perspective, knowledge of nature and its resources is indispensable to foster the ecological or environmental awareness that makes individuals concerned about and interested in environmental issues.
This is a first step towards changing those activities and lifestyles that lead to environmental degradation. Knowing leads to loving, loving to caring, and caring to teaching, especially to future generations. So this would be the first point in my vision. Second one, wisdom as a relational figure. From the first appearance in the book, wisdom is presented as a being in relationship with God, with humanity, and with the created world. Thanks to her, human beings can relate to God and to other creatures, and these in turn relate to God and to humanity. This is why, when authors speak of wisdom, they use terms such as interrelationality, interrelatedness, interrelationship, intercommunication, interaction, yeah, to express its relational character and its mediating function. So I have chosen three. First one, her relationship with God. Wisdom was created by God, the creator of the universe, before all else. This we see in Sira 1:4, in Sira 24:8, that is, before the earth existed. And this gives her a privileged status as the firstborn of God. She came forth from the mouth of the Most High. Thus, her divine origin establishes a close bond between her and her creator that makes them inseparable. They are so profoundly united that they seem to merge into one and the same presence. The bond between them is eternal. This Bensira says that in the beginning of the book, in Sira 1:1, which means that in God, wisdom spans the entire horizon of time. Second point, her relationship with humanity. Lady Wisdom has been sent by God to Earth to establish a bridge between the Creator and humanity. In the opening poem of the book, we read, that after having created her, I quote the text, the Lord gave her to all living beings, and to those who love him, he gave her as a gift. In our text, by explicit order of the Most High, she establishes her dwelling place in Israel and spreads throughout the land, which exists as a gift of God to human history. So her mission becomes even more evident at the end of her discourse when she invites her listeners, her disciples, to delight into the fruits she has mentioned before. And three, her relationship with the created world. Her relationship with the creator world. Yeah, this is perhaps the most interesting point for now. Wisdom has known the earth before anyone else. She has seen it come into being. She has followed its entire process of formation and therefore knows it thoroughly. Nothing escapes her notice. In Sira 24, she herself tells us about her journey from the time she left her heavenly throne at the Creator's side until she took up her abode among humans. She traversed the entire universe, wandering through the heavens and the depth of the abysses, as well as the seas and the continents. From verse 5 onwards, wisdom recounts the extent of God's dominion, which embraces all corners of the universe, including peoples and nations. This impresses the reader, who for a moment may think that it is not wisdom who is speaking, but God himself. Bensira goes to great lengths to bring wisdom closer to God, and in so doing, attributes to her qualities that are proper to the Creator. It is worth noting that the cosmic domain of wisdom could be a controversial point from an ecological perspective. What kind of domain is to be understood? It cannot be the domain related to the creative act, because at no point is wisdom presented as taking an active part in creation.
In my opinion, the answer lies in that extreme closeness between the creator and his firstborn that results in the overlapping of the two figures. The relationship of wisdom to earth is also evident in the use of imagery. It is well known that Ben Sira often uses metaphorical language in his teaching. One of his favorite images is to present wisdom as a tree. Yeah? And he does so at the beginning of his work. So here in this text, wisdom's root is to fear the Lord and her branches or length of days. She is a tree. Yeah? Or 14, you see the following text, 14, 26, 27. The man who meditates on wisdom will place his children in her shelter, and under her boughs he will encamp. He will be sheltered by her from heat, and in her glory he will lodge. The image is this, that Sira is a tree. Yeah? The tree is well known in ancient mythologies. It is considered an inexhaustible source of cosmic fertility and is therefore often associated with a female deity. The cosmic tree, symbol of the created universe and immortality, often grows in a sacred space where heaven and earth touch. This tree refers to the paradise, to the tree of life, which in our text is merged with wisdom, because wisdom is presented as a tree. In Sira 24, wisdom presents herself as an extraordinary tree with extraordinary qualities, a tree of life. Look at this from one moment. There are five verbs in our text that mark the stages in the life of this peculiar tree, the tree of wisdom. It has taken root, eritsosa, in verse 12, grown, an ipsothen, verses 13 and 14, given fragrance, diedoka eodian, verse 15, spread its branches, exete nacladus, verse 16, and borne fruit, eblastesa, verse 17. There is a process, yeah? Note that the sequence of these stages is perfect. Roots, growth, fragrance, leaves, flowers, and fruits. This is Sira 24. It is the only biblical text that illustrates in such a complete and detailed way the life of the tree. So it's unique what we have in this text. From an ecological perspective, what we might call the interrelatedness of wisdom fits very well with the second principle of ecojustice according to the Earth Bible Project, who was pioneer in this new way of interpreting the Bible, the Earth Bible Project. I refer to the principle of interconnectedness. It's very important, yeah? Interconnectedness. According to which the earth is a community of interconnected living things that depend on each other for life and survival. Living things do not live in isolation, but are part of a whole, an ecosystem in which all organisms interact with each other. Our temptation is to believe that we are the center of the universe, that everything revolves around our progress, our achievements, and our interests, especially in the fields of science, industry, and technology. And that our superiority allows us to exercise unlimited control over nature. Ecology teaches us that we humans are only one part of what David Horrell calls the community of creation. In his view, I quote, "What is needed is a puncturing of human arrogance and sense of superiority more than an affirmation of our unique value. What we need to learn is how much we share in common with other life forms on Earth." End of the quote.
So I pass to the third point. Yeah, beauty, diversity, and prosperity in creation, according, as I say, my vision. I have 4 points. This is the third one. The poem of Sira 24 uses positivity from the first verse to the last. There is no shadow on the journey and mission of Lady Wisdom. The same goes for the created world. It is presented as a dynamic ecosystem devised by the Creator, in which all its elements fulfill their own function, are interconnected and depend on each other. Our ecosystem was designed to coexist harmoniously with humanity. There is no hint of violence in the text, no attacks, no threats, no injustice, no resistance by some elements against the others. On the contrary, each part of the whole has its own beauty, diversity, and value. From verse 13 onwards, the reader has the impression of being in a marvelous garden, a kind of paradise, where the olive tree is gallant, the terebinth is splendid, and the vine is luxuriant. Yeah? I will dwell on the terebinth and the vine because their description is very well elaborated. Sirac emphasizes the branches of the terebinth and the fruit, the flowers of the vine. Both are described with similar expressions that speak of their excellence. The branches of the terebinth are beautiful and splendid, full of glory and grace. You see, doxes kai haritos. The delicious and abundant fruits of the vine are a source of glory and riches. Doxes kai plutu. Another element to highlight is the diversity of creation. In our case, the flora of Israel. By mentioning the most characteristic plants of the different geographical areas of the territory, one after the other and following the same pattern, the author describes a harmonious whole that respects the diversity of its elements. So Sirach's considerations of fruits, flowers, and perfumes points to the prosperity of nature. As with the lifeful and valuable fruits of the vine, wisdom brings forth fruits that paradoxically both satisfy and increase hunger. Fruits that are not material, but that belong to another order of things, and that end up creating in the disciple a powerful and positive addiction that will save his life. For the wise man, the beauty, diversity, and prosperity of creation reflect the Creator and his immense wisdom and generosity that are reflected in the created reality, in each of its works, as well as the harmonious whole. From an ecological perspective, the notions of beauty, diversity, and prosperity can guide our thinking towards biodiversity. Here we have the biodiversity or biological diversity. That is the variety of life that exists in our ecosystems. Unfortunately, over the last century, the overuse of the planet's resources has resulted in the loss of hundreds of ecosystems and the alteration or extinction of the biodiversity that existed there. The greater the biological diversity of our environment, the healthier and more prosperous our planet will be. And the last point, 4, ethical dimension. The final sentence of Lady Wisdom's speech is surprising for its markedly moral tone. He who obeys me will not be ashamed, and those who work with me will not sin. Here the metaphors have disappeared. Yeah? Striping her language of any metaphorical meaning, she addresses the reality of human life. Human beings are capable of both, of good and evil. Although the choice is theirs and they cannot evade it, as a good teacher, wisdom holds out her hand to incline them to the right choice. Ultimately, to avoid shame and failure and to advance on the path of life, one must listen to her words and put them into practice. In an ecological context, listening to and putting wisdom teaching into practice can be understood as a call to an environmental responsibility.
We must assess the extent to which our individual and collective practice affect the balance of the planet. The severity of the ecological crisis demands a response. As Ernst Conrady says, this may be understood in purely secular terms as a responsibility towards, but may also be described as a response to God's call. Each of us, as members of the community of creation, is called to work towards a common goal, to live in a green and healthy planet to those who come after us. Our vocation is to care for the Earth, repair the damage, protect and restore its life cycles, help it to heal, to help the life it harbors and reproduces to continue to flourish. So we conclude, yeah? We can ask the sage in person. We cannot ask the sage, I mean Bensira, yeah, in person, to form the ecological conscience of our time. What we can do is to read and interpret his teachings in the context of the grave ecological crisis affecting the entire planet. Again, in the words of Ernst Conrady, I quote, "Interpretation occurs in the interaction between the contemporary context of the reader and the ancient text, so that new contexts and demands bring to light new perspectives and doctrines. In our case, the careful reading of Sira 24, the self-rays of wisdom, has shown us, among other things, that the material world and the spiritual world are inseparable and life-giving, that God, wisdom, humanity, and other creatures are closely linked and interact with each other at every level and in every direction, and that we are responsible for our choices and deeds, that these have an impact on the harmonious whole of which we are a part, and that ultimately each element of creation participates in a process initiated by God and continued by his creatures. All of this, as we have seen, can be considered from an ecological perspective and influence our knowledge, awareness, and response to the current environmental crisis. I conclude with the message of hope that the last chapter we found in the last chapter of Horrell's book, The Bible and the Environment. Horrell says, I quote, "Reading the Bible afresh in the light of the environmental problems we face means reconfiguring the landscape, reframing history, seeing the whole picture differently, and at the same time, seeing ourselves and our world differently too." And here is my last sentence, a little bit provocative. Are we ready and willing to take up the challenge? Yeah. Ευχαριστούμε την καθηγήτρια Καλντούχ Μπενάζες για την σύγχρονη, συγχρονική προσέγγιση του κειμένου του Σιρακίδη, που μας έδωσε μια φρέσκια, σύγχρονη, έναν τρόπο ανάγνωσης των κειμένων, ούτως ώστε να προσεγγίσουμε αυτό το ακαθόδες πρόβλημα της οικολογίας. Είναι πραγματικά μια μεγάλη συνεισφορά στο συνέδριό μας η εισήγηση της εκλεκτής καθηγήτριάς μας. Θα μου επιτρέψετε τώρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ, θα μου επιτρέψετε τώρα να παρουσιάσω την δεύτερη εισηγήτρια, την κυρία Ελένη Αντωνοπούλου. Η κυρία Ελένη Αντωνοπούλου είναι πτυχιούχος του τμήματος Γεωλογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και κάτοχος διπλώματος μεταπτυχιακού του Πανεπιστημίου της Ουαλίας με θέμα εκτίμηση περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων. Είναι επίσης κάτοχος μεταπτυχιακού διπλώματος ειδίκευσης με αντικείμενο προστασία περιβάλλοντος και βιώσιμη ανάπτυξη του τμήματος πολιτικών μηχανικών της Πολυτεχνικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης,
καθώς και διδάκτορας του ιδίου τμήματος με αντικείμενο τις οικονομικές μεθόδους αποτίμησης του περιβάλλοντος. Έχει εργαστεί σε διοικητικές θέσεις και ερευνητικά προγράμματα εντός και εκτός του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και έχει πάρει μέρος, μου επιτρέπετε λιγάκι, και έχει πάρει μέρος σε πολλές άλλες επιστημονικές εκδηλώσεις οι οποίες σχετίζονται με το αντικείμενό της. Από το 2014 εργάζεται ως ειδικό διδακτικό προσωπικό στο τμήμα ποιμαντικής και κοινωνικής θεολογίας, είναι γραμμένο εδώ, το αδελφό τμήμα στη Θεολογική Σχολή του Απηθή, με γνωστικό αντικείμενο θεολογία, φυσικές επιστήμες και περιβάλλον. Ας καλωσορίσουμε λοιπόν την κυρία Ελένη Αντωνοπούλου και ας πούμε τώρα το θέμα το οποίο ξεχάσαμε προηγουμένως να πούμε για την καθηγήτριά μας. Το θέμα της εισηγήσεως της κυρίας Αντωνοπούλου είναι «Πρασινίζοντας το πρόγραμμα των θεολογικών σπουδών, σκέψεις, προβληματισμοί, προτάσεις». Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα σε όλους τους συμμετέχοντες. Ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου κάνατε και για την πρόσκληση να συμμετέχω σε αυτό το πολύ ενδιαφέρον συνέδριο της Βιβλικής Εταιρείας και ζητώ συγγνώμη για την αναγκαστικά εξ αποστάσεως παρουσία μου. Προέρχομαι από τον χώρο των θετικών επιστημών και η σχέση μου με τη θεολογία και το... Τώρα, επειδή ακούω κάποιους ήχους, αν χρειαστεί αν πρέπει να σταματήσω, θα μου πείτε. Όπως κάντε μου κάποιο νόημα. Ωραία. Προέρχομαι από τον χώρο των θετικών επιστημών και η σχέση μου με τη θεολογία και το ρόλο που μπορούν να διαδραματίσουν οι θρησκείες στην προστασία του φυσικού περιβάλλοντος ξεκίνησε πριν από περίπου 12 χρόνια, όταν σχεδόν από τύχη βρέθηκα στο τμήμα Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού. Μέχρι τότε, δυστυχώς, ίσως είχα μία διαφορετική εικόνα για το ρόλο της θρησκείας, αυτή που λίγος πολύ έχουν περισσότεροι Έλληνες πολίτες. Θεωρούσα ότι αφορούσε μόνο ή, εν πάση περιπτώσει, κυρίως στο πνευματικό και ηθικό κομμάτι της ζωής των ανθρώπων. Δεν είχα μπει ποτέ ουσιαστικά στη διαδικασία να σκεφτώ αν θα μπορούσε η θρησκεία να συμβάλλει στην προσπάθεια της παγκόσμιας κοινότητας για την καταπολέμηση της περιβαλλοντικής κρίσης. Αν και κατά τη διάρκεια της εκπόνησης της διδακτορικής μου διατριβής είχα πέσει επάνω στα πρακτικά ενός συνεδρίου που αφορούσε στη σχέση του χριστιανισμού με το φυσικό περιβάλλον, τα οποία είχα βρει ιδιαίτερα ενδιαφέροντα και είχαν σωματώσει στην βιβλιογραφία μου. Οπότε η ιδέα σχέσης θρησκείας φυσικού περιβάλλοντος είχε και χριστιανικού πολιτισμού. Είχα, νομίζω, ενστικτοδός περισσότερο αντιληφθεί ότι οι θρησκείες δεν μπορεί να είναι εμπόδιο, αλλά αρρωγό στην παγκόσμια προσπάθεια για την επίτευξη των στόχων της βιώσιμης ανάπτυξης. Είναι σήμερα πλέον σαφές ότι αν το περιβαλλοντικό κίνημα θέλει να πετύχει το στόχο του, θα πρέπει να δώσει στους ανθρώπους κάτι περισσότερο από απαγορεύσεις και τσιτάτα. Χρειάζεται να αναδείξει εναλλακτικές προτάσεις ζωής, οι οποίες να ολοκληρώνουν και να καλύπτουν τον άνθρωπο, ώστε να μην καταφεύγει στην πρόσκαιρη ευχαρίστηση που του προσφέρουν τα υλικά αγαθά. Στο σημείο αυτό, η συμβολή των θρησκειών είναι πολύτιμη. Το μεγαλύτερο ποσοστό των ανθρώπων της γης είναι μέλη κάποιας θρησκείας και προσδιορίζουν τη θέση τους στον κόσμο σύμφωνα με θρησκευτικές κοσμολογίες μέσα σε ένα σύμπαν μυστηρίου. Οι θέσεις αυτές μπορεί να είναι αμοιβαιότητας ή σεβασμού, κυριαρχίας ή χειραγώγησης, δοξολογίας ή υποταγής. Για εκατοντάδες εκατομμύρια ανθρώπους, η θρησκεία τους είναι η πηγή των ηθικών τους αξιών, όπως για παράδειγμα ο ορισμός της αμαρτίας και ένα πολύ δυναμικό κίνητρο για τη συμπεριφορά τους. Ένα πράσινο κήρυγμα υποδεικνύεται συχνά πολύ πιο αποτελεσματικό από τις ομιλίες οποιοδήποτε πολιτικού αρχηγού, ακτιβιστή, επιστήμονα ή δασκάλου. Οι θρησκείες είναι εκείνες που θα διδάξουν τους πιστούς όχι μόνο ποια πρέπει να είναι η σχέση τους με το Θεό και με τους άλλους ανθρώπους,
αλλά και ποια πρέπει να είναι η σχέση τους με τη φύση. Στο πλαίσιο αυτό, οι περισσότερες, αν όχι όλες οι θρησκείες, έχουν μπει στη διαδικασία επαναξιολόγησης κειμένων και παραδόσεων, προκειμένου να εντοπίσουν τις βάσεις επάνω στις οποίες θα στηριχθούν για να καθοδηγήσουν τους πιστούς τους μέσα στην πολυπλοκότητα της περιβαλλοντικής κρίσης. Η χριστιανική θρησκεία είναι πρωτοπόρος σε αυτόν τον τομέα. Με αφετηρία στη σύγχρονη εποχή, τον Οικουμενικό Πατριάρχη Δημήτριο, ο οποίος ξεκίνησε αλλά δεν πρόλαβε να ολοκληρώσει το έργο του, συνεχίζουμε με δύο εμβληματικές μορφές του περιβαλλοντικού κινήματος, τον Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίο, ο οποίος έχει χαρακτηριστεί ως πράσινος πατριάρχης, και τον Πάπα Φραγκίσκο, ο οποίος έχει χαρακτηριστεί ως οικοπάπας. Η συμβολή των δύο αυτών προσωπικότητων, πολύπλευρη και εξαιρετικά σημαντική, κατάφερε να αναδείξει το γεγονός ότι το πώς συμπεριφερόμαστε στο περιβάλλον δεν είναι άσχετο με το τι είδους χριστιανοί θέλουμε να είμαστε. Πώς όμως μπορούμε να ενσωματώσουμε τα θέματα αυτά στο πρόγραμμα σπουδών μιας θεολογικής σχολής? Ή καλύτερα, λέω να πάμε ένα βήμα πίσω και να αναρωτηθούμε αρχικά αν χρειάζεται να πρασινίσουμε το πρόγραμμα σπουδών μιας θεολογικής σχολής. Και αν ναι, γιατί? Η απάντηση, κατά τη γνώμη μου, είναι προφανώς θετική. Κατά πρώτο λόγο, η αρμονική σχέση με το φυσικό περιβάλλον και η ευθύνη του ανθρώπου απέναντι σε αυτό αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι της χριστιανικής παράδοσης και οι φοιτητές και φοιτήτριες των θεολογικών σχολών χρειάζεται να το διδάσκουν. Η θέση του ανθρώπου μέσα στη δημιουργία και η σχέση της με αυτή είναι κάτι που οι περισσότεροι χριστιανοί αγνοούμε στην καθημερινότητά μας, είναι όμως κάτι που ο πτυχιούχος θεολόγος οφείλει να γνωρίζει. Την τρίτη από τις διασκέψεις της Χάλκης για τη θεολογία και την οικολογία, η οποία διοργανώθηκε το 2019 στη θεολογική εκπαίδευση και οικολογική εγρήγορση. Στόχος της διάσκεψης αυτής, στην οποία συμμετείχουν μεταξύ άλλων διακεκριμένοι θεολόγοι, επίσκοποι και ειδικοί επιστήμονες από όλο τον κόσμο, ήταν να αναζητηθούν οι τρόποι με τους οποίους η οικολογική ευαισθητοποίηση μπορεί να καλλιεργηθεί και να προωθηθεί από τις ορθόδοξες θεολογικές σχολές και τα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα μέσω μαθημάτων αλλά και άλλων προγραμμάτων σχετιζόμενων με την προστασία της δημιουργίας του Θεού. Αυτό το κομμάτι είναι από το δελτίο τύπου που είχε βγει για εκείνη την διάσκεψη. Εκτός όμως από τους καθαρά θεολογικούς λόγους, η περιβαλλοντική εκπαίδευση χρειάζεται να ενσωματωθεί και στις θεολογικές σχολές, όπως και σε όλες τις πανεπιστημιακές σχολές, αλλά και σε όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης στο πλαίσιο της βιώσιμης ανάπτυξης, όπως εξάλλου ορίζει η σύσταση του Συμβουλίου της Ευρώπης σχετικά με τη μάθηση για την πράσινη μετάβαση και την βιώσιμη ανάπτυξη, η οποία εκδόθηκε τον Ιούνιο του 2022 και όπου ορίζεται ότι οι εκπαιδευόμενοι κάθε ηλικίας και από κάθε υπόβαθρο πρέπει να μπορούν να έχουν πρόσβαση σε υψηλής ποιότητας, ισότιμη και χωρίς αποκλεισμούς εκπαίδευση και κατάρτιση σχετικά με τη βιωσιμότητα, την κλιματική αλλαγή, την προστασία του περιβάλλοντος και τη βιοποικιλότητα, με τη δέουσα προσοχή στις περιβαλλοντικές, τις κοινωνικές και τις οικονομικές πτυχές. Στο πλαίσιο αυτό, η εκπαίδευση αντιμετωπίζεται ως η ομπρέλα κάτω από την οποία το κάθε αντικείμενο έχει κάτι να προσφέρει στο σύνολο και οι φοιτητές και οι φοιτήτρες χρειάζεται να κατανοήσουν σε βάθος την αλληλεξάρτηση οικονομίας, κοινωνίας, φυσικού περιβάλλοντος, των τριών βασικών πυλώνων της βιωσιμότητας, προκειμένου να μπορέσουν να κάνουν να μετακινηθούν από την απλή γνώση στην ανάληψη δράσης, που είναι και το ζητούμενο. Μάλιστα, σε έρευνα που πραγματοποιήθηκε μεταξύ των Ευρωπαίων πολιτών στο πλαίσιο αυτής της σύστασης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το 71% των συμμετεχόντων κατονομάζουν την εκπαίδευση ως τον σημαντικότερο παράγοντα που βοηθάει τους ανθρώπους να κατανοήσουν τις έννοιες της περιβαλλοντικής βιωσιμότητας και να αναλάβουν δράση. Καταλήγουμε επομένως ότι τόσο για θεολογικούς όσο και για κοινωνικούς περιβαλλοντικούς λόγους το πρασίνισμα των προγραμμάτων σπουδών
των θεολογικών σχολών είναι εκ των ΟΚΑΝΕΦ, προκειμένου οι θεολογικές σπουδές να μπορέσουν να προσφέρουν συνειδητά στους αποφύτους τους εκείνα τα προσόντα που θα βοηθήσουν στην αντιμετώπιση της χωρίς προηγούμενο οικολογικής αλλά και κοινωνικής κρίσης, η οποία αποκτά με ταχύτατους ρυθμούς την ένταση και την πολυπλοκότητα μιας πανδημίας. Με άλλα λόγια, ως κοινωνία στο σημείο εκείνο όπου το περιβάλλον δεν θα χρειάζεται πλέον προστασία. Το αμέσως επόμενο ερώτημα που πρέπει να απαντήσουμε είναι πώς θα γίνει αυτό το πρασίνισμα των προγραμμάτων σπουδών. Ποιος είναι ο αποτελεσματικότερος τρόπος. Μια σφαιρική και ολοκληρωμένη περιβαλλοντική εκπαίδευση για να είναι αποτελεσματική χρειάζεται να περιλαμβάνει όλες τις συναφείς επιστήμες και να αντανακλά όλους τους τομείς της ζωής μας, αλλά με τέτοιο τρόπο ώστε και να γίνεται κατανοητή από τους σπουδαστές και τις σπουδάστριες, αλλά και ταυτόχρονα να είναι εμφανής ο τρόπος αξιοποίησης των γνώσεων αυτών στο πλαίσιο της εκάστοτε επιστήμης. Η περιβαλλοντική εκπαίδευση μπορεί να πάρει διαφορετικές μορφές. Μπορεί να είναι άμεση και συγκεκριμένη ή έμεση μέσα από την επαφή μας με τη φύση. Μπορεί να αφορά παιδιά ή ενήλικες, μπορεί να είναι γενική ή εξειδικευμένη. Η επιλογή του σωστού εκπαιδευτικού πλάνου εξαρτάται φυσικά από το στόχο μας. Για παράδειγμα, όταν το πρόγραμμα απευθύνεται σε παιδιά, ενδεχομένως ο στόχος είναι να διαμορφωθεί και να θεμελιωθεί στους μελλοντικούς πολίτες. Η φύση. Όταν το πρόγραμμα απευθύνεται σε μεγαλύτερες ηλικίες, τότε η προσπάθεια εστιάζεται στην αναμόρφωση της ήδη υπάρχουσας αντίληψης ως προς την ηθική υπόσταση του φυσικού περιβάλλοντος και στη διάρθρωση μοτίβων συμπεριφοράς που οδηγούν τελικά στην υποβάθμιση του περιβάλλοντος. Μέσα στην κατηγορία των ενηλίκων υπάρχει και μια ειδικότερη κατηγορία, η οποία είναι αυτή των φοιτητών και φοιτητριών όλων των ειδικοτήτων, οι οποίοι με την αποφύτισή τους θα ασχοληθούν είτε με άμεσο τρόπο με την επίλυση των προβλημάτων, όπως για παράδειγμα η μηχανική περιβάλλοντος, είτε με έμεσο τρόπο υιοθετώντας ορθή πρακτική κατά την επαγγελματική τους πορεία ή, όπως στην περίπτωση των φιλοσόφων, των εκπαιδευτικών αλλά και των θεολόγων, στοχεύοντας στη διαμόρφωση της οικολογικής ηθικής της κοινωνίας. Με βάση τη διεθνή βιβλιογραφία, υπάρχουν δύο τύποι μαθημάτων που μπορούν να χρησιμοποιηθούν στο πλαίσιο κατάρτισης ενός πράσινου προγράμματος σπουδών. Τα διεπιστημονικά και τα πολυεπιστημονικά. Η πρώτη που ενδεχομένως είναι αυτή που μας έρχεται πρώτη στο μυαλό. Και αυτά είναι βεβαίως τα μαθήματα με περιεχόμενο που σχετίζεται άμεσα και εξ ολοκλήρου με τη βιωσιμότητα, την οικολογική προσέγγιση των χριστιανικών κειμένων, την περιβαλλοντική διαχείριση ιερών τόπων και το καθεξής. Μέσω αυτών των μαθημάτων, οι φοιτητές και φοιτήτριες θα έχουν την ευκαιρία να εξοικειωθούν με τις έννοιες της βιώσιμης ανάπτυξης, της οικοθεολογίας, του χριστιανικού οικολογικού ήθους, του ρόλου των θρησκειών στην προστασία του περιβάλλοντος και άλλα πολλά. Θα αποκτήσουν τα εφόδια να σταθούν ισότιμα στο σύγχρονο διάλογο γύρω από τα θέματα αυτά, αλλά και να αναλάβουν δράση εντός του θεολογικού πεδίου, τόσο σε θεωρητικό όσο και σε πρακτικό επίπεδο, όπως είναι για παράδειγμα η περιβαλλοντική διαχείριση μιας ενορίας. Ταυτόχρονα, τα μαθήματα αυτά μπορούν να θέσουν τα θεμέλια και να αποτελέσουν το έναυσμα για περαιτέρω αναζήτηση και προβληματισμό. Τα μαθήματα αυτά πραγματεύονται αμιγώς περιβαλλοντικά θέματα και διδάσκονται στην ιδανική περίπτωση είτε από ομάδα καθηγητών και καθηγητριών προερχόμενων από διαφορετικές ειδικότητες, είτε από έναν ή μία αλλά άρτια καταρτισμένο στο εκάστοτε αντικείμενο καθηγητή ή καθηγήτρια. Το πλεονέκτημα αυτών των μαθημάτων είναι ότι οι φοιτητές και οι φοιτήτριες έχουν την ευκαιρία να διδαχθούν και να κατανοήσουν σε βάθος αυτό το συγκεκριμένο θέμα. Και ερχόμαστε τώρα στη δεύτερη κατηγορία των μαθημάτων, των πολυεπιστημονικών μαθημάτων, η οποία αναφέρεται σε μαθήματα τα οποία αποτελούν τμήμα του τυπικού προγράμματος σπουδών κάθε θεολογικού τμήματος και στα οποία υπάρχουν μία ή περισσότερες διδακτικές ενότητες που αφορούν σε περιβαλλοντικά θέματα. Με τον τρόπο αυτό, οι φοιτητές και οι φοιτήτριες μπορούν να διαπιστώσουν πώς τα θέματα αυτά σχετίζονται με το βασικό αντικείμενο σπουδών τους.
Δεν διδάσκονται απλώς θέματα βιωσιμότητας, αλλά βλέπουν και το πώς μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτή την καινούρια και ενδεχομένως φαινομενικά άσχετη γνώση στη μετέπειτα επαγγελματική τους πορεία, εν προκειμένου ως θεολόγοι. Για να γίνει περισσότερο κατανοητή αυτή η διάκριση των μαθημάτων, θα χρησιμοποιήσω ως παράδειγμα ενδεικτικά μαθήματα από το πρόγραμμα σπουδών του τμήματος από το οποίο προέρχομαι, απλώς επειδή είμαι περισσότερο εξοικειωμένη με αυτό. Εννοείται πως υπάρχουν αντίστοιχα προγράμματα και πρωτοβουλίες σε όλα τα θεολογικά τμήματα της Ελλάδας. Ξεκινάμε από την κατηγορία των διεπιστημονικών μαθημάτων. Τα μαθήματα που ακολουθούν παρακάτω δεν διδάσκονται όλα ταυτόχρονα στο τρέχον πρόγραμμα σπουδών, αλλά έχουν διδαχθεί και ενδεχομένως θα διδαχθούν ξανά στο μέλλον. Η εναλλαγή κυρίως στα επιλεγόμενα μαθήματα δίνει στους φοιτητές τη δυνατότητα να διδάσκονται διαφορετικά θέματα, χωρίς όμως να φορτώνεται το πρόγραμμα σπουδών με πολλά μαθήματα. Στα υποχρεωτικά μαθήματα αυτής της κατηγορίας εντάσσεται ένα μάθημα σεμιναριακού τύπου, το οποίο ονομάζεται Θεολογία, Φυσικές Επιστήμες και Περιβάλλον. Στο μάθημα αυτό επιλέγεται κάθε χρονιά ένα κεντρικό θέμα, για παράδειγμα σώμα, χλωρίδα, πανίδα, νερό, γη, και έρχονται εισηγητές από διαφορετικούς τομείς της επιστήμης και όχι μόνο, να το παρουσιάσουν από τη δική τους σκοπιά. Με τον τρόπο αυτό οι φοιτητές και οι φοιτήτρες υποκτούν σφαιρική και ολοκληρωμένη εικόνα για το θέμα αυτό. Το ενδιαφέρον από τους φοιτητές και τις φοιτήτρες για το μάθημα αυτό είναι αρκετά αυξημένο και οι αξιολογήσεις αρκετά καλές, αποτέλεσμα ορισμένοι να παρακολουθούν περισσότερες από μία φορά, συγγνώμη, περισσότερες από μία χρονιά το συγκεκριμένο μάθημα, ώστε να μαθαίνουν και για άλλα θέματα. Επίσης, στα επιλεγόμενα μαθήματα υπάρχει μεγαλύτερη ποικιλία και εναλλαγή και ενδεικτικά αναφέρω ορισμένους τίτλους, όχι όλους, θέματα οικολογικής ηθικής, θρησκείες και περιβάλλον, περιβαλλοντική διαχείριση ιερών τόπων, οικολογική ερμηνεία της Καινής Διαθήκης, οικοθεολογία και κοινωνική οντοθεολογία. Στη δεύτερη κατηγορία, που ίσως είναι και δυσκολότερα κατανοητή, αυτή των πολυεπιστημονικών μαθημάτων, εντάσσονται τα υποχρεωτικά μαθήματα θεολογία της Παλαιάς Διαθήκης, το οποίο έχει μια ενότητα, περιλαμβάνει μια ενότητα με τίτλο Ανθρωπολογία, Οικολογία, η Πρωτόπλαστη και ο Παράδεισος, καθώς και το μάθημα Εκκλησία και Σύγχρονος Κόσμος, το οποίο είναι επίσης σεμιναριακού τύπου, με διάφορους εισηγητές και το οποίο περιλαμβάνει μεταξύ των ενωτήτων μια ενότητα με τίτλο «Η χρησιμοποίηση χημικών προϊόντων, θεώρηση οικολογικής ηθικής». Τέλος, σε αυτή την κατηγορία μαθημάτων εντάσσεται και το επιλεγόμενο μάθημα «Η Ορθόδοξη Εκκλησία, η διδασκαλία κατά τον Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίο», το οποίο περιλαμβάνει την ενότητα «Οικουμενικός Πατριάρχης και Περιβάλλον, ο Πράσινος Πατριάρχης». Αν θα έπρεπε να κάνω και μία πρόταση για την περαιτέρω αποτελεσματικότητα ενός πράσινου προγράμματος σπουδών, θα ήταν να προστεθεί η βιωματικού τύπου εκπαίδευση, η οποία τυπικά μεν χρησιμοποιείται για τις μικρότερες ηλικίες, να προστεθεί και στα προγράμματα σπουδών των ανώτατων ιδρυμάτων και ειδικά στις θεολογικές σχολές. Το να μαθαίνουμε για τη φύση είναι απολύτως σημαντικό, αλλά το να έχουμε την ευκαιρία να το μάθουμε μέσα στη φύση ακόμα σημαντικότερο. Οι φοιτητές και οι φοιτήτρες αποκτούν με τον τρόπο αυτό μια άμεση σχέση με το αντικείμενο της μάθησης και έτσι ακόμα και όσοι δεν έχουν 100% στραμμένη την προσοχή τους στο μάθημα, τι θα πάρουν φεύγοντας από αυτό. Όπως έλεγε και ο μαθηματικός μου στο γυμνάσιο, άμα σας βάλουν σε μία τάξη και σας μιλούν μόνο κινέζικα, μπορεί να μην μάθετε κινέζικα, αλλά όλο και κάτι θα σας μείνει. Ακόμα και αυτό το κάτι είναι πολύτιμο. Όπως γράφει ο Ζαν Πολ Ντιμπουά στο βιβλίο του «Δεν κατοικούν όλοι οι άνθρωποι τον κόσμο με τον ίδιο τρόπο», καμιά φορά μέσα στη σιωπή που περιβάλλει τις πέτρες και τα δάση, τότε φτάνει σε εμάς ο ψήθερος του Θεού. Αν θελήσουμε δε το να το προχωρήσουμε πιο πολύ, θα μπορούσαμε να ζητούμε από τους φοιτητές και τις φοιτητρίες με κατάλληλα σχεδιασμένα μαθήματα, οι ενότητες μαθημάτων, οι συμμετέχοντες και οι συμμετέχουσες θα μπορούν να αποτελέσουν κομμάτι της εμπειρίας και να κατανοήσουν πλήρως μέσα από το χριστιανικό ήθος τη σχέση του ανθρώπου με τη δημιουργία.
Χαρακτηριστικό παράδειγμα βιωσιμότητας, το οποίο θα μπορούσε να αξιοποιηθεί σε αυτή την περίπτωση, είναι τα μοναστήρια, τα οποία έχουν βασισμένη τη λειτουργία τους σε αρχές ως επιτοπλίστων συμβατές με τις αρχές της βιώσιμης ανάπτυξης. Σε αυτούς τους χώρους, οι φοιτητές και οι φοιτήτριες θα έχουν την ευκαιρία να δουν στην πράξη τα όσα μαθαίνουν κατά τη διάρκεια των σπουδών τους για τη σχέση χριστιανισμού και φυσικού περιβάλλοντος. Έτσι, η διδασκαλία δεν θα είναι απλώς λέξεις, αλλά θα γίνει βίωμα το οποίο θα φέρουν μαζί τους για την υπόλοιπη ζωή τους, ενδεχομένως βάζοντας τη βάση για την οικοδόμηση της νέας οικολογικής ηθικής. Κλείνοντας, θα ήθελα να αναφερθώ σε μια φράση ενός Σενεγαλέζου περιβαντολόγου, Μπάμπα Ντιούμ, την οποία διατύπωσε στην ομιλία του το 1968 στη Γενική Συνέλευση της Διεθνούς Ένωσης για τη Διατήρηση της Φύσης και των Φυσικών Πόρων, η οποία πιστεύω ότι συνοψίζει πολύ όμορφα τη σημασία και το ρόλο της εκπαίδευσης στη διαμόρφωση οικολογικού ήθους. Τελικά, θα διατηρούμε μόνο ό,τι αγαπάμε, θα αγαπάμε μόνο ό,τι καταλαβαίνουμε και θα καταλαβαίνουμε μόνο ό,τι έχουμε διδαχθεί. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ελπίζω να μην ξεπέρασα το χρόνο. Ευχαριστούμε την κυρία Ελένη Αντωνοπούλου, διότι εδώ μας έδειξε όχι μόνο τη σύζευξη των οικολογικών θεμάτων με τα θελογικά θέματα, αλλά επίσης ανέδειξε και τη μεγάλη δουλειά η οποία γίνεται στο οικείο τμήμα της Κοινωνικής Θεολογίας, Θεολογικής Σχολής του ΑΠΘ. Ένα πρόγραμμα το οποίο τρέχει εδώ και πολλά χρόνια και βγάζει, όπως βλέπουμε, κλαδιά, για να θυμηθούμε την προηγούμενη εισήγηση, καρπούς κτλ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Αντωνοπούλου. Το λόγο τώρα έχει η κυρία Παρασκευή Αράπογλου, η οποία είναι απόφυτος του Τμήματος Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού και κάτοχος μεταπτυχιακού τίτλου σπουδών από το Ινστιτούτο Γλωσσολογίας του Λονδίνου και μεταπτυχιακού τίτλου σπουδών από το Τμήμα Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού με ειδίκευση στην Καινή Διαθήκη και τη Μετάφραση. Είναι υποψήφια διδάκτορας στο ίδιο τμήμα με αντικείμενο έρευνας την ερμηνεία και τη μετάφραση της Καινής Διαθήκης υπό το πρίσμα των σπουδών φύλου. Τα επιστημονικά της ενδιαφέροντα στρέφονται γύρω από την Καινή Διαθήκη, τη μετάφραση, τις σπουδές φύλου, την οικολογική ερμηνεία της βίβλου και την ιστορία του κειμένου της Καινής Διαθήκης μέσα στη χειρόγραφη παράδοση, θέματα για τα οποία έχει συμμετάσχει με εισηγήσεις σε διεθνή συνέδρια. Είναι μέλος της Society of Biblical Literature και της European Association of Biblical Studies. Έχει εργαστεί ως μεταφράστρια σε συνεργασία με εκδοτικούς οίκους της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης, αρκετά ενεργή. Τα τελευταία 10 χρόνια συνεργάζεται με την Ελληνική Βιβλική Εταιρεία ως υπεύθυνη των ψηφιακών εκδόσεων. Η κυρία Παρασκευή Αράπογλου θα μας αναπτύξει ευθύς αμέσως το θέμα που έχει τον τίτλο «Λαβών τους 5 άρτους και τους 2 ηχθείας», Ματθαίου 14:15-21, «Βιωσιμότητα και πράσινη μετάφραση». Κυρία Ράπογλου, έχετε το λόγο. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Ατματζίδη. Ευχαριστώ πάρα πολύ και για την τιμητική πρόσκληση από την Επιστημονική Επιτροπή. Χαίρομαι που σας βλέπω. Όπως είπε και ο κύριος Ατματζίδης, θα παρουσιάσω για την περικοπή του χορτασμού των 50 κυσχυλίων. Εάν πριν από κάποιες δεκαετίες κάποιοι έκαναν λόγο για απειλή εξάντλησης των φυσικών πόρων, λειψιδρία, εκτόξευση των τιμών της ενέργειας και κατακόρυφη αύξηση στις τιμές των τροφίμων, η κύρια αντίδραση θα ήταν πως υπερβάλλουν. Στο μυαλό του μέσου πολίτη υπήρχε η πεποίθηση είτε πως όλα αυτά τα ζητήματα δεν ήταν κάτι που τους αφορούσε άμεσα, είτε πως μπορούσαν να ελεγχθούν ή ακόμα και να αποφευχθούν μέσα από τη βοήθεια της τεχνολογίας, της εφαρμογής αυστηρότερων πολιτικών και οικονομικών ελεγκτικών μηχανισμών, καθώς και άλλων μέτρων.
Ωστόσο, για εκατομμύρια ανθρώπους στον κόσμο, όλη αυτή η κατάσταση δεν ήταν απλά ένα εφιαλτικό σενάριο για το οποίο θα μπορούσαν να κάνουν πολλές και μακροσκελείς θεωρητικές συζητήσεις, αλλά η ζωφερή τους πραγματικότητα. Μια πραγματικότητα που ακόμα και στις μέρες μας έχει ενταθεί σε τέτοιο βαθμό που επηρεάζει εύπορους πληθυσμούς που ζουν σε ανεπτυγμένες χώρες και οικονομίες. Φυσικά δεν είναι μόνο η προσθετική επιβάρυνση του περιβάλλοντος όλων αυτών των δεκαετιών που έχει οδηγήσει την ανθρωπότητα σε αυτή την κατάσταση. Αρκεί κανείς να σκεφτεί τις συνέπειες του πολέμου που μένεται στην Ευρώπη εδώ και σχεδόν 2 χρόνια από την εισβολή της Ρωσίας στον σιτοβολώνα της Ευρώπης, τον 5ο μεγαλύτερο εξαγωγέα σιτηρών στον κόσμο, την Ουκρανία. Ο πόλεμος στην Ουκρανία, πέρα από τις τραγικές συνέπειες σε απώλειες ανθρώπων, την καταστροφή και τον βίαιο εκτομισμό πληθυσμών, έχει και βαρύτερες συνέπειες στην επισιτιστική ασφάλεια σε ολόκληρο τον κόσμο, στην οποία λειτουργήσε επιβαρυντικά. Ήδη από το 2021, πριν από τον πόλεμο, η αναφορά των Ηνωμένων Εθνών για την επισιτιστική και διατροφική ασφάλεια στον κόσμο ανέφερε πως περίπου 720 με 811 εκατομμύρια άνθρωποι ζούσαν σε κατάσταση υποσιτισμού. Ένας αριθμός που 2 χρόνια μετά, στην ίδια έκθεση του 2023, παραμένει σταθερά υψηλός με κάποια σημάδια περαιτέρω αύξησης. Παράλληλα, το υψηλό κόστος που καλείται πλέον κάποιος να καλύψει εάν θέλει να ακολουθήσει μια ισορροπημένη και θρεπτική διατροφή, έχει αυξήσει και τον αριθμό των ανθρώπων που δεν έχουν πρόσβαση σε αυτή. Σύμφωνα με τον Αντώνιο Γκουντιέρες, σήμερα το 40% της ανθρωπότητας δεν έχουν τη δυνατότητα πρόσβασης στην υγιεινή διατροφή. Η πείνα, ο υποσιτισμός αλλά και η παχυσαρκία αυξάνονται. Η πανδημία έχει αυξήσει κατά 140 εκατομμύρια τους ανθρώπους που δεν έχουν πρόσβαση σε επαρκή τροφή. Μια κατάσταση η οποία έχει ενταθεί και από την κατακόρυφη αύξηση των τιμών λόγω του πολέμου στην Ουκρανία. Την ίδια στιγμή, ο τρόπος που παράγουμε, καταναλώνουμε και σπαταλούμε τρόφιμα έχει βαρύ αντίκτυπο στον πλανήτη. Ασκεί πρωτοφανή πίεση στους φυσικούς μας πόρους, στο κλίμα και στο φυσικό περιβάλλον, αυξάνοντας παράλληλα τα κόστη για τις χώρες. Κάποιος θα μπορούσε, και εύλογα φυσικά, να αναρωτηθεί τι σχέση μπορεί να έχει το κείμενο της Καινής Διαθήκης και η μετάφρασή του με αυτή τη δυσχερή κατάσταση που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε. Το βιβλικό κείμενο πράγματι γράφτηκε σε μια συγκεκριμένη περίοδο του παρελθόντος και απευθυνόταν στο κοινό εκείνης της περίοδου, με ιδιαίτερο πολιτισμικό, ιστορικό και γεωγραφικό υπόβαθρο, διαφορετικό από το δικό μας από πάρα πολλές απόψεις. Ωστόσο, αυτά τα κείμενα παραμένουν ακόμα και σήμερα επίκαιρα, αποτελώντας ένα αναπόσπαστο κομμάτι των θρησκευτικών κοινοτήτων που συχνά στρέφονται σε αυτά μέσα από τις μεταφράσεις τους πλέον. Η επιστήμη της μετάφρασης, αν και θα μου επιτρέψετε προσωπικά να τη θεωρώ τέχνη, είναι. Από την άλλη πλευρά συνδέεται άμεσα με αυτήν την επιστήμη της γλωσσολογίας, επηρεάζεται από τη γλωσσολογία και βρίσκει συχνά θεωρητικές αλλά και πρακτικές εφαρμογές στον χώρο των βιβλικών σπουδών. Είναι ωστόσο λογικό να προκαλεί έκπληξη το πώς μπορούν και οι δύο να συνδέονται ευρύτερα με θέματα οικολογίας και περιβάλλοντος, όπως το θέμα της επισιτιστικής διατροφικής ασφάλειας που έχει ήδη αναφερθεί. Η μακρά ιστορία της οικολογίας, ακόμα και ως ιδέα, έχει άμεσους δεσμούς με πολλά και διαφορετικά επιστημονικά πεδία και εφαρμογές, πέρα από τα αναμενόμενα των φυσικών και θετικών επιστημών. Ωστόσο, ήδη από τα μέσα του 19ου αιώνα, η εξέλιξή της έχει επιταχυνθεί με εντυπωσιακούς ρυθμούς, οδηγώντας σε νέα πεδία έρευνας μέσα από την διεπιστημονική ανταλλαγή. Έτσι, πλέον μπορούμε να μιλάμε, και αναφέρω κάποια ενδεικτικά μόνο στον χώρο των ανθρωπιστικών σπουδών, για πολιτισμική οικολογία, για οικολογική και περιβαλλοντική ψυχολογία, για οικοσοφία ή αλλιώς οικολογική φιλοσοφία και για την πολιτική οικολογία που έχει επηρεάσει και πολλά κινήματα σε όλο τον κόσμο και για διάφορα άλλα μέρη της επιστήμης αυτής. Μέσα σε όλες αυτές τις εξελίξεις, στη δεκαετία του 1970, άρχισε να αναπτύσσεται η έννοια της γλωσσικής οικολογίας και αργότερα στα μέσα της δεκαετίας του 1990 γεννήθηκε το πεδίο της οικογλωσσολογίας, οικολογική γλωσσολογία. Η οικογλωσσολογία συνιστά ένα επιστημονικό πεδίο μέσα από το οποίο οι γλωσσολόγοι διερευνούν το κοινωνικό και πολιτισμικό πλαίσιο του οποίου η γλώσσα είναι αναπόσπαστο κομμάτι, μέσα όμως από ένα οικολογικό πρίσμα. Λίγα λόγια για αυτό και το πώς επηρεάζει μπορεί να επηρεάσει τη μετάφραση. Η εμφάνιση της οικογλωσσολογίας ως ένα διακριτό υποπεδίο της γλωσσολογίας μπορεί να θεωρηθεί εν μέρη αποτέλεσμα της ανθρωποοικολογίας, μέσα από την οποία οι αλληλεξαρτήσεις ανάμεσα στα διάφορα οικονομικά, κοινωνικά, θρησκευτικά,
πολιτισμικά, γλωσσολογικά και οικολογικά συστήματα, οι σχέσεις δηλαδή των ανθρώπων και του φυσικού, κοινωνικού και ανθρωπογενούς περιβάλλοντός τους, διερευνώνται και αναλύονται. Η εμφάνιση του νέου αυτού υποπεδίου τράβηξε το ενδιαφέρον των επιστημόνων κυρίως εξαιτίας των εμφανών και πλέον βαρύτατων συνεπειών της αλληλεπίδρασης μεταξύ των ανθρώπων και του φυσικού τους περιβάλλοντος. Η κλιματική αλλαγή, η κλιμακούμενη εξάντληση των φυσικών πόρων και η υποβάθμιση των οικοσυστημάτων περιορίζουν σημαντικά την ικανότητα της γης να υποστηρίξει την ύπαρξη όχι μόνο των ανθρώπων, κάτι που αφορά τον ανθρωποκεντρικό τρόπο σκέψης, αλλά επίσης και κάθε άλλη μορφή ζωής στον πλανήτη. Αν και το πεδίο της οικογλωσσολογίας αποτελεί σχετικά πρόσφατη εξέλιξη, οι πρώιμες ιδέες και οι αντιλήψεις που συνέδεαν τη γλώσσα με το περιβάλλον έκαναν την εμφάνισή τους σε επιστημονικά έργα ήδη από τις αρχές του 20ου αιώνα. Εκείνη την περίοδο, ο Γερμανός γλωσσολόγος Έντουαρντ Σαπίρ, ακολουθώντας τα βήματα του Βίλχελμ φον Χούμπολτ και την αρχική του υπόθεση για τον γλωσσικό καθορισμό, τη θεωρία δηλαδή ότι η γλώσσα δεν επηρεάζει απλά τη σκέψη ενός ατόμου, αλλά την καθορίζει ολοκληρωτικά, άρα δεν υπάρχει σκέψη χωρίς γλώσσα και αντιστρόφως κάθε σκέψη επηρεάζεται από τη γλώσσα, εξέφρασε την άποψη πως το λεξιλόγιο κάθε γλώσσα αντανακλώνται τόσο το φυσικό όσο και το κοινωνικό περιβάλλον. Έτσι, μέσα από το δομημένο αυτό λεξιλόγιο αποκαλύπτονται οι ιδέες, τα ενδιαφέροντα και οι ενασχολήσεις γύρω από τα οποία στρέφεται το ενδιαφέρον της κοινότητας. Σύμφωνα με τον Σαπίρ, οι λέξεις αποτελούν το απόλυτο θησαυροφυλάκιο της κάθε γλώσσας στο οποίο έχουμε αποκτήσει πρόσβαση. Επομένως, θα μπορούσαμε σε ένα μεγάλο βαθμό, μέσα από αυτό το θησαυροφυλάκιο, να οδηγηθούμε σε συμπεράσματα για το χαρακτήρα όχι μόνο του φυσικού περιβάλλοντος, αλλά και για τον πολιτισμό των ανθρώπων που τη χρησιμοποιούν. Δημιουργεί λοιπόν έτσι ο Σαπίρ ένα πρώτο γενικό πλαίσιο για μια θεωρία γλωσσικής οικολογίας, το οποίο αρχίζει να εκφράζεται πιο ξεκάθαρα πια στα μέσα της δεκαετίας του 70, μέσα από το έργο του πατέρα της θεωρίας, του Άιναρ Χάουγκεν. Ο Χάουγκεν, στηριζόμενος στις θεωρίες του Σαπίρ στο βιβλίο του «Η οικολογία της γλώσσας», ορίζει τη γλωσσική οικολογία ως τη μελέτη της αλληλεπίδρασης ανάμεσα σε οποιαδήποτε γλώσσα και το περιβάλλον της. Την αντιμετωπίζει ως μια μορφή μεταφορικής μενέκφρασης, η οποία ωστόσο έχει σημαντική επίδραση στην επακόλουθη κοινωνιολογικά και οικολογικά προσανατολισμένη γλωσσολογική έρευνα. Η βασική του ιδέα στηρίζεται στις ακόλουθες θεμελιώδεις αρχές. Πρώτον, το πραγματικό περιβάλλον μιας γλώσσας, κάθε γλώσσας, είναι η κοινωνία που τη χρησιμοποιεί ως βασικό κώδικα επικοινωνίας. Η γλώσσα υπάρχει μόνο στο μυαλό των χρηστών και λειτουργεί μόνο εάν δημιουργεί συνδέσεις ανάμεσα σε αυτούς τους χρήστες, τη φύση, το κοινωνικό και το φυσικό τους περιβάλλον. Είναι λοιπόν επομένως ένα σημαντικό κομμάτι της οικολογίας και μπορεί να θεωρηθεί ως καθαρά κοινωνιολογικό πλέον. Πολλά χρόνια έπειτα από το έργο του Χάουγκεν και τη γλώσσα για την οικολογία, ο Μάικλ Χάλιντεϊ, συστημικός λειτουργικός γλωσσολόγος, διατύπωσε μια ακόμα διαφορετική σχέση ανάμεσα στη γλώσσα και την οικολογία, προωθώντας ένα περισσότερο οικολογικό προσανατολισμό. Σε μια παρουσίασή του στη Θεσσαλονίκη σε ένα συνέδριο το 1990, ο Χάλιντεϊ τονίζει τη σύνδεση της γλώσσας με την οικονομική θεωρία της μεγέθυνσης, growthism, της ετήσιας δηλαδή μεταβολής παραγόμενων προϊόντων μιας οικονομίας και σε σχέση με τον ταξισμό και την ανθρώπινη υπεροχή. Η βασική ιδέα που υποστηρίζει ο Χάλιντεϊ ήταν ότι οι γλωσσολόγοι για χρόνια αγνοούσαν το ρόλο που διαδραμάτιζε η γλώσσα στην ανάπτυξη των περιβαλλοντικών προβλημάτων. Υποστήριξε πως ο ρόλος της γλώσσας στην ανάπτυξη και στην επιδείνωση όλων αυτών των προβλημάτων, έτσι όπως διερευνόνταν, ήταν κάτι που θα έπρεπε περαιτέρω να διερευνηθεί και δηλώνει ξεκάθαρα μέσα στο κείμενό του ότι σε πολυάριθμα κείμενα που κυκλοφορούν στις μέρες μας, ολόκληρο τον κόσμο, υπάρχει ένα απλό μήνυμα. Η ανάπτυξη είναι κάτι απόλυτα θετικό. Το περισσότερο είναι καλύτερο από το λιγότερο, το μεγάλο είναι καλύτερο από το μικρό, η ανάπτυξη είναι καλύτερη από τη συρρίκνωση. Και όλα αυτά μέσα από ένα σταθερά ανθρωποκεντρικό πρίσμα, το οποίο όμως είναι με το Χάλιντεϊ πρέπει να αντικατασταθεί. Όπως έχει γράψει η Καναδής συγγραφέας, δημοσιογράφος και ακτιβίστρια Ναόμι Κλάιν, τα πολιτισμικά μας αφηγήματα συμπεριλαμβάνουν μύθους σχετικά με το καθήκον της ανθρωπότητας να κυριαρχήσει επάνω στο φυσικό κόσμο, τον οποίο και θεωρεί πως είναι όχι μόνο απεριόριστος, αλλά και απόλυτα ελεγχόμενος. Θα πρέπει λοιπόν να ανακτήσουμε κάποια αίσθηση ταπείνωσης ενώπιον της φύσης, η οποία ουσιαστικά είναι πολύ πιο ισχυρή από ό,τι εμείς οι άνθρωποι νομίζουμε ότι είμαστε. Αποτελούμε αναπόσπαστο κομμάτι μιας ευρύτατης συμβιωτικής κοινότητας, η οποία εμπλέκεται σε μια τέρμονη μάχη στην προσπάθειά της να δημιουργήσει νέα έμβια όντα. Πρέπει λοιπόν να δράσουμε ως κοινότητες και σε σχέση με το φυσικό μας κόσμο,
σύμφωνα με τις αρχές της αλληλεξάρτησης και όχι του υπερατομικισμού, της αμοιβαιότητας και όχι της κυριαρχίας και τέλος της συνεργασίας και όχι της ιεραρχικής επιβολής. Οι γραμμικές μονόδρομες σχέσεις σε κάθε διαδικασία παραγωγής θα πρέπει να αντικατασταθούν από συστήματα κυκλικά και αμοιβαία ανταποδοτικά. Η φύση από μόνη της θέτει τα οικολογικά όρια μέσα στα οποία θα πρέπει να ζήσει η ανθρωπότητα. Θα πρέπει να προσαρμοστούμε στους ρυθμούς αυτών των φυσικών συστημάτων, ενεργώντας ως υπηρέτες, αναζωογονώντας και ανανεώνοντας και όχι κυριαρχώντας και εξαντλώντας, συμμετέχοντας συνεπώς πλήρως στην αναδημιουργική διαδικασία. Εάν στραφούμε τώρα στη μετάφραση, η οποία είναι μια καθαρά ανθρωποκεντρική πράξη, πως θα μπορούσε να είναι και άλλωστε κάτι διαφορετικό, θα διαπιστώσουμε πως υπάρχει απλά και μόνο γιατί οι άνθρωποι μιλάνε διαφορετικές γλώσσες. Αυτή η απλή και μάλλον κοινότυπη δήλωση αποκτά διαφορετικό νόημα αν τη δούμε μέσα από πέρα από τα στενά πλαίσια της γλωσσολογικής επικοινωνιακής πράξης, αλλά αν τη δούμε την μεταφραστική πράξη ως μια καθαρά κοινωνική που εξελίσσεται σε σχέση με το φυσικό περιβάλλον. Στο σημαντικότατο, ένα από τα πρώτα στο χώρο έργα του για την οικομετάφραση, την πράσινη μετάφραση, ο Μάικλ Κρόνιν αναφέρει χαρακτηριστικά. Μια μετάφραση γίνεται όχι μόνο για να μεταφερθεί το νόημα από τη μία γλώσσα στην άλλη, αλλά και για να συνδέσει διαφορετικές ιδέες. Και μία από τις ιδέες που έχουν έρθει στο προσκήνιο στο σύγχρονο κόσμο είναι αυτή της κλιματικής αλλαγής και της βαθύτατης περιβαλλοντικής κρίσης. Ζώντας λοιπόν στην εποχή της κλιματικής αλλαγής, στην οποία μας έχει οδηγήσει η ανθρώπινη δραστηριότητα, οι μεταφραστές και ιδιαίτερα όσοι ασχολούνται με τη μετάφραση της βίβλου, θα πρέπει ενσυνείδητα να μπουν στη μεταφραστική διαδικασία, αντιμετωπίζοντας την πρόκληση του πώς θα κατανοήσουν εκ νέου όχι μόνο τους παράγοντες, αλλά και τα αντικείμενα αυτής της αλλαγής, έτσι ώστε να τα αποδώσουν ολοκληρωμένα στην ανθρωπόκαινη εποχή, προσφέροντας μια καινούργια οπτική σε αυτά τα κείμενα που γράφτηκαν πριν από χιλιάδες χρόνια. Η μετάφραση είναι ένα σημαντικό μέσο για την αποκάλυψη του κόσμου. Δημιουργεί γέφυρες ανάμεσα στον ορίζοντα του σύγχρονου αναγνώστη με αυτόν του συγγραφέα. Επομένως, πέρα από τις όποιες γλωσσολογικές επιδράσεις, δεν μπορεί να μείνει ανεπηρέαστη και από την επίδραση της επιστήμης της οικολογίας. Γυρνώντας λοιπόν πίσω στο βιβλικό κείμενο και λαμβάνοντας υπόψη μας όλες τις παραπάνω θεωρίες και το άγχος του κ. Ατματζίδη για τον χρόνο, τις θεωρίες οικογλωσσολογίας, οικομετάφρασης. Θα δούμε πώς μπορεί κάποιος να διαβάσει τα κείμενα της Καινής Διαθήκης που είναι γνωστά ως θαύματα δωρεάς, όπως για παράδειγμα η περικοπή υπό εξέταση, ο χορτασμός των πεντακισχυλίων από τον Ματθαίο. Σύμφωνα με τον καθηγητή Γκέρτ Τάισεν, η περικοπή ανήκει στην κατηγορία εκείνων των θαυμάτων, τα οποία ονομάζει θαύματα δωρεάς. Είναι θαύματα από τα οποία με θαυματουργικό ή και απρόσμενο τρόπο προσφέρονται στα πλήθη υλικά αγαθά. Οι πέντε άρτη χορταίνουν τα πλήθη, ένα θαύμα που απαντάται σε όλους τους Ευαγγελιστές. Κάτι σχετικά σπάνιο, αν όχι μοναδικό. Τα δίχτυα των μαθητών γεμίζουν με ψάρια, το νερό γίνεται κρασί. Τέτοια θαύματα. Μήπως όμως αυτά τα κείμενα μας δίνουν ως μέλη εκκλησιαστικών κοινοτήτων την αίσθηση πως εφόσον τα προβλήματα στη συγκεκριμένη περίπτωση, αυτά που σχετίζονται με την τροφή, μπορούν να λυθούν κατά ένα θαυματουργικό τρόπο, εμείς μπορούμε απλά να συνεχίσουμε να κάνουμε ό,τι κάναμε. Τίποτα ιδιαίτερο δηλαδή, χωρίς να χρειαστεί να αλλάξουμε καν τις καθημερινές μας συνήθειες, τη συμπεριφορά μας και τη στάση μας. Πολλοί από εμάς κατά καιρούς έχουμε βιώσει περιόδους άρνησης ό,τι αφορά ζητήματα του περιβάλλοντος. Ρίχνουμε μια γρήγορη ματιά στο πρόβλημα και μετά στρέφουμε αλλού το βλέμμα μας. Ή μπορεί όντως να το αντικρίζουμε το πρόβλημα και ασυναίσθητα, ίσως όχι και τόσο ασυναίσθητα, να αστειευόμαστε γι' αυτό και να λέμε αρχίζουμε όπου περισσότερα σημάδια της αποκάλυψης, το τέλος του κόσμου πλησιάζει. Κάτι που φυσικά και αυτό αποτελεί έναν ακόμα τρόπο να στρέφουμε αλλού το βλέμμα μας. Μπορεί ακόμα και να το βλέπουμε ξεκάθαρα, να το αναγνωρίζουμε, να μιλάμε γι' αυτό, αλλά να παρηγορούμε τον εαυτό μας με ιστορίες για το πόσο ευφυής είναι η ανθρωπότητα, που δεν μπορεί, θα τα καταφέρει. Θα βρει ένα θαυμαστό τρόπο για να επαναφέρει το σύνολο της δημιουργίας στην πρώτερη, αν όχι άριστη, τουλάχιστον καλή της κατάσταση. Η περικοπή στο Ματθαίο ξεκινά με μια συγκέντρωση του πλήθους που έχει ακολουθήσει τον Ιησού σε έναν έρημο τόπο, έπειτα από τον αποκεφαλισμό του Ιωάννη. Ο Ιησούς πλαχνίζεται το πλήθος, γιατρεύει τους αρρώστους τους, το δειλινό αρχίζει να πέφτει, το πλήθος παραμένει συγκεντρωμένο και οι μαθητές ανησυχώντας ζητούν από τον Ιησού να το διώξει για να μπορέσει να αναζητήσει τροφή στα κοντινά ίσως χωριά. Η αντίδραση του Ιησού στην πρόταση των μαθητών είναι πως δεν χρειάζεται να αποχωρήσει το πλήθος αναζήτηση τροφής, αντίθετα τους λέει «δώστε τους εσείς να φάνε». Οι μαθητές απορριμμένοι αναρωτιούνται πως θα γίνει αυτό αφού τα τρόφιμα είναι ελάχιστα. Και κάπως έτσι ξεκινά και η αφήγηση του θαύματος, το οποίο δεν γίνεται έπειτα από κάποιο συγκεκριμένο αίτημα, παρακολουθεί την απορία των μαθητών. Ο Ιησούς προτάζει το πλήθος να καθίσει και το λεξιλόγιο της αφήγησης που ακολουθεί μας παραπέμπει σε μια ευχαριστιακή πράξη.
Η μεγαλύτερη έμφαση στο κείμενο δίνεται στο αποτέλεσμα, στο γεγονός ότι ο Ιησούς κατάφερε να χορτάσει τα πλήθη και έμεινε και περίσσευμα, αρκετό για να γεμίσει 12 κοφίνια. Όπως αναφέρει και η Κατερίνη Τσαλαμπούνη, σε μια αγροτική κοινωνία όπως αυτή της Παλαιστίνης τον 1ο αιώνα, η τροφή αποτελούσε ένα από τα σημαντικότερα θέματα που απασχολούσαν κυρίως τις φτωχότερες κοινωνικές τάξεις. Και το γεγονός πως την αφήγηση του θαύματος το πλήθος όχι μόνο χόρτασε, αλλά συγκεντρώθηκε και ικανό περίσσευμα, αποτελεί μια υπέρβαση της αντίληψης ότι τα αγαθά υπάρχουν σε περιορισμένη ποσότητα. Το παράδοξο είναι πως σήμερα, 2.000 σχεδόν χρόνια μετά, οι ίδιες ανησυχίες και τα ίδια προβλήματα απασχολούν πολλούς ανθρώπους, ακόμα και στις ανεπτυγμένες κοινωνίες. Το θαύμα ξεκινά με διαθέσιμα τρόφιμα 5 άρτους, 2 ψάρια. Ωστόσο, με την ολοκλήρωσή του και τον πολλαπλασιασμό τους, όλοι έχουν την ευκαιρία να μοιραστούν την τροφή στο κοινό γεύμα. Για το ακροατήριο του Ματθαίου, σύμφωνα με τον Ούλριχ Λούτς, το λεξιλόγιο της αφήγησης έστρεψε το βλέμμα στον ουρανό, τα ευλόγησε, έκοψε τα ψωμιά, φέρνει στο μυαλό τα δικά του οικογενειακά δείπνα, ίσως είναι ακόμα και ανάμνηση του τελευταίου δείπνου. Για το σημερινό όμως ακροατήριο, για όλους εμάς, πέρα από αυτήν την ανάγνωση, αποτελεί ένα εξαιρετικό παράδειγμα οικοδικαιοσύνης. Όλοι μοιράζονται την τροφή, αυτή που με θαυματουργό τρόπο πολλαπλασιάστηκε, ενώ ταυτόχρονα παρατηρούμε ότι έχει περισσέψει κιόλας. Ωστόσο, σε αντίθεση με τη σημερινή πραγματικότητα της υπερκατανάλωσης και της αύξησης των τροφικών αποβλήτων, ότι έχει μείνει γεμίζει 12 κοφίνια, ίσως για τους 12 μαθητές, ώστε να μπορούν να συνεχίζουν να φροντίζουν το να υπάρχει πάντα τροφή για τον κόσμο. Επιστρέφοντας για λίγο στο παρόν και στην πραγματικότητα που όλοι βιώνουμε, κάποιες λίγες γρήγορες πληροφορίες ότι σήμερα το μέσο νοικοκυριό απορρίπτει το 25% των τροφίμων που αγοράζει. Κάθε χρόνο παράγονται 180 κιλά τροφικών αποβλήτων κατά κεφαλή. Αυτό και μόνο θα έπρεπε να μας προβληματίσει όλους. Ο σημερινά οικολογικά συνειδητοποιημένος αναγνώστης μπορεί να διαβάσει τη συγκεκριμένη περικοπή ως ένα παράδειγμα βιώσιμης κατανάλωσης τροφής, σε αντίθεση με την συνηθισμένη πρακτική του 21ου αιώνα, την αβίαστη απόρριψη όσων έχουν μείνει στο τραπέζι μας αφού έχουμε ολοκληρώσει το γεύμα. Το βιβλικό κείμενο στις μέρες μας είναι προσβάσιμο από τη μετάφρασή του, όπως αυτές που εδώ και χρόνια προσφέρει στο κοινό η Ελληνική Βιβλική Εταιρεία. Επομένως, προκύπτει ένα ερώτημα. Μπορεί αυτό το κείμενο, που όπως αναφέρθηκε στην αρχή, έχει γραφτεί μέσα από ένα διαφορετικό πολιτισμικό και ιστορικό περιβάλλον, να μεταφραστεί στις σύγχρονες γλώσσες έτσι όπως αυτές έχουν εξελιχθεί? Μπορεί η οικογλωσσολογία, ασκώντας επιρροή στη μετάφραση της βίβλου, να αποδειχθεί χρήσιμο εργαλείο για διαφορετικές αναγνώσεις και επομένως για ένα πιθανά διαφορετικό τρόπο κατανόησης? Στην έκδοση της Βιβλικής Εταιρείας οι μεταφραστικές επιλογές είναι εξαιρετικές. Το λέω, χαίρομαι γι' αυτό. Μιλάμε για περισσεύματα, για 12 κοφίνια τα οποία είναι γεμάτα. Στο κείμενο υπάρχει απλά ο υπαινιγμός πως το περίσσευμα θα ξαναμοιραστεί εάν χρειαστεί, εφόσον ήδη ο Ιησούς μέσα από το θαύμα έχει τονίσει τη θεότητά του και φρόντισε για το λαό του. Οι διαφορετικές αναγνώσεις που προκύπτουν μέσα από τις μεταφράσεις μας προσφέρουν μια νέα διαφορετική ματιά σε αυτά, καθώς επίσης και τη δυνατότητα να τονιστούν συγκεκριμένα στοιχεία, οικομετάφραση σε συγκεκριμένη περίπτωση, που διαφορετικά μπορεί να είχαν παραμεληθεί. Διαβάζοντας τα συγκεκριμένη περίπτωση στο θαύμα του χορτασμού των πεντακισχυλίων μέσα από ένα πρίσμα οικολογικής συνειδητοποίησης, διευρύνει τους ορίζοντες του μεταφραστή και του σύγχρονου ακροατηρίου. Δεν είναι κείμενα στα οποία θα στραφούμε όταν αναζητούμε πρακτικές λύσεις σε σύγχρονα προβλήματα, δεν είναι manuals, ιδιαίτερα αυτά που απασχολούν τις σύγχρονες κοινωνίες και την εξέλιξή τους ή τον εκφυλισμό τους. Συνιστούν όμως τα κείμενα της βίβλου ζωντανό κείμενο των εκκλησιαστικών κοινοτήτων, που ανοίγει ορίζοντες σε ένα διαφορετικό τρόπο ύπαρξης και ένα χριστιανικό ήθος ευαισθητοποιημένο για το περιβάλλον, για την οικοδικαιοσύνη, για την κοινωνική αδικία και για την ανισότητα. Αν μέσα από την οικομετάφραση μπορούμε να προσφέρουμε μια διαφορετική ανάγνωση ή να επισημάνουμε κάποιο στοιχείο του κειμένου που ούσες δεν είχε τύχει ιδιαίτερης προσοχής, θα μπορούσε να αποδειχθεί ένα πραγματικά χρήσιμο εργαλείο για να ευαισθητοποιήσουμε τα μέλη όχι μόνο πια των εκκλησιαστικών κοινοτήτων, αλλά και την κοινωνία γενικότερα. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε την κυρία Ράπογλου για την εξαιρετική θεωρητική θεμελίωση μιας νέας γλωσσο-οικολογικής προσέγγισης του θαύματος του χορτασμού των 5.000. Πραγματικά και οι τρεις συγγύσεις ήταν πολύ ωραίες, κατατοπιστικές, ενημερωτικές και αρκετά επιστημονικά βαθιές, όπως λέμε. Το χρόνος μας όμως είναι αμήλικτος και θα ακολουθήσω την παράδοση των προηγούμενων. Αν είναι δυνατόν, τρεις ερωτησούλες να τεθούν στους εκλεκτές. Έχω την τιμή να ηγούμε
τριών εκλεκτών γυναικών που σχετίζονται με την οικολογία, να τεθούν ερωτήσεις, αν τυχόν υπάρχουν. Ναι. Να ευχαριστήσω και εγώ και το βρίσκω πραγματικά πολύ έτσι όμορφο, κύριε Ατματζίδη, ότι οι γυναίκες μιλάνε για το περιβάλλον, όπως μάνα είναι και η γη και πολλές φορές υπάρχει αυτό το θέμα. Θα ήθελα λίγο να κάνω δύο ερωτήσεις στην αγαπητή καθηγήτρια Καλντούχ Μπενάζες. To you first. Thank you very much for your presentation. I'm really very happy to see how you rework the work of Exeter Project and of course of Hilary Marlowe and all and Ernst Conradi, people who come from different, let's say, contexts. My question is, do you think that this model that you propose would be significant in a eco-feminist reading of our text? I would like you to explain a little bit that, since we're all, you're all women here presenting on this topic. Η ερώτηση μου είναι αν μπορεί η οικοφεμινιστική ερμηνεία να έχει εδώ κάτι να πάρει από την ιδέα της σοφίας, της γυναικείας αυτής μορφής, τέλος πάντων, η οποία παρουσιάζεται μέσα στο κείμενο. Και η δεύτερη, στην αγαπητή μου Παρασκευή, να σε ρωτήσω, Παρασκευή, το εξής. Πρώτα απ' όλα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσίασή σου. Είναι ενδιαφέρουσα, πραγματικά. Να ρωτήσω, τελικά, η πρότασή σου ποια θα ήταν σε αυτήν την περικοπή του χορτασμού των Πεντακισχυλίων? Σίγουρα η μετάφραση είναι καταπληκτική των καθηγητών μας και να είναι η αιωνία η μνήμη όσων έχουν φύγει και να είναι καλά οι υπόλοιποι. Εσύ, αν άλλαζες κάτι όσον αφορά αυτή την οικολογική ανάγνωση, τι θα τόνιζες περισσότερο σε αυτήν την περικοπή? Ευχαριστώ. Μεταφραστικά, έτσι. Ευχαριστώ. So, thank you for this question. And yes, this is quite an interesting one, yeah, because it does not touch only our text, yeah, that we have dealt with, but it's a question that opens a horizon much broader, I would say, yeah. And it is interesting because, I mean, the feminist hermeneutics have been very much involved also in the ecological perspective or reading of the Bible, if you want to speak like that. Many of the authors that I have consulted, yeah, came mainly from this Earth Bible project that was, I think, promoted, yeah, by this famous Australian scholar Hubble, yeah, and he really had a team of people working together, and they launched this project. We have already two collections, two series of books, so on and so forth. And many of his collaborators are women, and many have these, I would say, have adopted this hermeneutic, feministic reading of the Bible. So, this is one thing. The other thing is the eco-justice. So many feminist exegetes, yeah, adopt this lens, yeah, of the eco-justice reading of the Bible, because feminism is a liberationist approach. I mean, it has to do with freedom, justice, injustice, indiscrimination, and so on and so forth. So this is an element. But now I come to what I have done. You have seen that in my short, very short presentation, I have not spoken about justice, for instance. It's a word that I have not mentioned. Because in the scheme that I have prepared, I mean, this aspect was not present. And also because in my text, this aspect is not relevant. If I had chosen, for instance, Proverbs 8, the second speech of Lady Wisdom in the book of Proverbs, then yes, because then the figure of wisdom is connected
with justice, with governance of people, of nations. I mean, and then it's very relevant. So there are these small things that I want to say, and also to add that I have not underlined. Yeah, I am aware. Yeah, the feminist hermeneutics. I have not done it. Yeah, because this would have represented another lens to add to the one that I have already taken. Yeah, that is the ecological one. The thing that that could be developed is the fact that we are speaking about Lady Wisdom. This Sophia, that is, this is a feminine personification. That's obvious, yeah. But I am sincere now to put the two things together. I don't know which element to underline. That's why you have seen I have not taken this path, yeah, really not, yeah. Λειτουργεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτηση. Έχω μια διευκρινιστική ερώτηση στην ερώτησή σας. Σε τι κοινό θα απευθυνόμουν? Σε ένα μέσο κοινό. Η μετάφραση των καθηγητών είναι εξαιρετική. Αντικειμενικά το κείμενο στο πρωτότυπό του δεν παρουσιάζει δυσκολίες. Υπάρχει μια εξαιρετική έκδοση εδώ και αρκετά χρόνια, η Green Bible, που έχουμε χωρία τα οποία είναι σχετικά με το περιβάλλον, πρασινισμένα, με ιδιαίτερη έμφαση. Αν θα άλλαζα κάτι, και έχω στο μυαλό μου, πέρα από το μέσο κοινό, ένα νεανικό κοινό, γιατί όπως και να το κάνουμε, οι λίγο μεγαλύτεροι άνθρωποι σε ηλικία πιο δύσκολα αλλάζουν μυαλό. Αν είναι να προσπαθήσω να επηρεάσω κάποιον, θα απευθυνθώ σε εφήβους, σε νέους, και θα προσπαθήσω να τους φέρω πιο κοντά στο κείμενο. Δεν θα άλλαζα κάτι στο λεξιλόγιο, αντίθετα θα έκανα τα περισσεύματα υποκείμενο. Αυτό που δρά μέσα στο κείμενο, θα γινόταν ιδιαίτερη έμφαση ότι υπάρχει περίσσευμα το οποίο μετά πηγαίνει στον κόσμο, μένει, διατηρείται, δεν είναι κάτι που απορρίπτεται. Αν θέλω να είμαι και απόλυτα ειλικρινής, διάλεξα τον Ματθαίο γιατί υπάρχει στη λειτουργική μας παράδοση, ο ένας λόγος, και ο δεύτερος είναι γιατί λέει ήταν περίπου 5.000 άντρες χωρίς τις γυναίκες και τα παιδιά, άρα ήταν περισσότεροι από 5.000. Δεν ήταν απλά 5.000, οι υπόλοιποι ευαγγελιστές είναι περιορισμένοι. Αλλά ειλικρινώς θα στραφόμουν και στον Ιωάννη. Ο Ιωάννης είναι πολύ sustainable στο χορτασμό των πεντακισχυλίων, είναι ο ορισμός της βιωσιμότητας. Λέει για να μην πάει τίποτε χαμένο, είναι ξεκάθαρος. Αυτό το να μην πάει τίποτε χαμένο θα το έκανα agent, θα ήταν αυτό που δρά μέσα στο κείμενο. Δεν ξέρω αν σας καλύπτει, αν γίνεται κατανοητό. Κάποια στιγμή όταν τη δημοσιεύσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την κατανόησή σας, που μας δίνει την ευκαιρία να περάσουμε στην επόμενη φάση. Ήδη αργήσαμε, συγχωρέστε μας, γερόντισε. Θα προχωρήσουμε τώρα στην επόμενη φάση, που είναι η Στρογγυλή Τράπεζα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μας ανεχθήκατε.